Έλα, δεν έχει ακόμα. Λοιπόν, για να δω τώρα. Ποιος. Κάποιος είναι φλόρος, για να δω. Ποιος θα μπει μπροστά. Δεν μπορεί. Να το ζω. Το μαλάκα. Έχεις να δηλώσετε κάτι. Είμαι πολύ περήφανος. Έγινε φουρνάρι. Γεια σου Μπάμπη. Εσύ ποιος είσαι? Όλοι τα μάτια θα βάζουμε. Τι ωραία. Θα κάνουμε να κάνουμε έτσι. Θα φαλούν με προσθέσουνοι. Τι έγινε εδώ? Δεν πάει να πέσει μαλακίζει. Ξάρες. Καλά βρε. Παραλίγο. Είναι πλάκα. Πλάκας. Τι λέει, τι έχουμε εδώ? Καραμαλής. Το λογότυπο του Μάκτο. Κινητή διαφήμιση. 2.500 ευρώ το χρόνο. Πάρε και λίγο εδώ. Ανάποδα είναι, αδερφέ. Herbalife. Ναι, Herbalife. Ρώτα με πώς. Σε ρωτάω πώς. Πώς. Θα σε έλεγα τώρα. Το καλαθάκι που το έχει. Όποιος ακολουθήσει δείτε Herbalife. Ιδού. Τέλος η άλλη. Γέμισε. Herbal, του Αλέξη, ναι. Άλλη τράβηξες βίντεο που μας τραβούσε. Ναι. Εντάξει, έχουμε τέτοια. Λοιπόν, ένας Ολυμπιακός εδώ πέρα, για να πούνε τώρα του, για να δούμε. Κολογαβρέ, τι είναι αυτά. Κολοπεναρά. Και φέτος πάω πρωτάθλημα. Λοιπόν, κάποιος χάste εκεί πέρα και δεν μ' αρέσει. Ας τα φυλάκια, δεν τα πιάνε. Άρα, έχουμε κάποιον να οδηγάει. Να οδηγάει, ναι, σωστός. Κάτσε εκεί πέρα που είσαι. Έχουμε και το άλλο. Για να δω υποβρύχιο. Για να δω υποβρύχιο, ναι, μέσα στο βυθό. Άλλη φιγούρα, παρακάτω. Προς η βρύχης. Θέλω και μπάμπι εδώ, θέλω και μπάμπι. Κλούβα, για να δούμε κλούβα. Να, η μαρμελάδα εδώ. Ναι, Κυριακή στο χωριό, εδώ για μαρμελάδες. τρία. Και λίγο βοσκό θέλω, λίγο βοσκό. Βοσκό. Και φλογέρα μαζί. Ένα. Εσύ αγόρι μου στην μπάλα μια μέρα θα τον κόψεις. Έτσι την ταινίσεις εδώ. Είναι βλάκας. What's Federer? Yeah, I know man. What's Switzerland? What's the weather is there? Πόσο μνήμη έχει αυτό.
Έχει 17 λεπτά ακόμα. Τα στήχετε. Πασολάδα! 80 ευρώ για το χορό. 80 ευρώ, παιδιά. Πάλι κανένα τράβο καλό. Πάνε ρε μαλάκα. Άμα παιδί, έχεις τα παιδί, εντάξει. Λοιπόν, τρενάκι θέλω τώρα, τρενάκι να τραβήξω. Τρενάκι! Μπροστά το μεγάλο το βαγόνι. Έλα τρενάκι. Όπα, τίποτα. Μια μπροστά, μια δεξιά. Να το τρενάκι, ξεκινάει. Γράφει, έλα ρε. Σε βολεύει το χέρι. Ένας εδώ το τρενάκι φεύγει. Ελέγχονται στην οφοβία. Άλλαξε το παγόνι έτσι. Ένα παγόνι έφυγε. Εδώ βλέπουμε μία μας τραβάει μία. Έλα εδώ εσύ, εδώ. Κάτσε να σου βγάλει μία. Αυτό είναι το καταβάλι. Ξέρεις, Facebook θες, κυκλοφορείς παντού. 1 εκατομμύριο κλικ. Έλα πούμε καμία μαζί. Άρα κοίτα τι πέρα. Μην βγάλεις την περούκα μόνο γιατί θα φανούν δεν ξέρεις τι. Η περούκα κρύβει πολλά. Παντού του τίποτα. Περίμενε. Κρύβει πολλά η περούκα. Αν πάει χωρίς περούκα δεν το γνωρίσει. Πες εσύ. Έγινε. Μην βγάζεις το πύχη, μην τη βγάζεις. Άντε βρε ανόητε. Σιγά. Σιγά. Άντε ρε μαλάκα, άντε ρε μαλάκα. Πόνες τα πόνια του Δεν είπες ρε βλάκα. Δεν ακούμε όμως. Δεν ακούω τίποτα. Αδερφή. Τι ρε μαλάκα, μασάς. Μασάς, άσο, έλα, πες μέσα. Εδώ. Μπροστάρ, να μας δεις μόνο εμείς μας όλοι. Ο Σοκράτης είναι. Έτσι, δεν μιλάς. Ότι σήκωσε. Δεν θα δεις τελευταία μας βρει. Λέει που κάνετε μπροστά. Σε μια γωνία πες. Δεν περνάμαστε καθόλου. Στους χαζούς πες. Ο Τάσος μη σπάσει. Η τρελή του χωριού, παιδιά. Η τρελή του χωριού. Ποιος είναι από χωριό ρε. Τι θες να πεις με αυτό. Δεν σε καταλαβαίνω. Λοιπόν θέλω φιγούρα θέλω. Αν υπήρχε αστυνομία μόνο σας έπαιρνε μέσα αυτό το μαγιό. Βγάλε τη γυναίκα από μέσα σου. Τι στά μας πήρε.
Νικόλα, κολλητέ τι λέει, πώς περνάμε? Χάλια. Γιατί κολλητέ? Καλά. Έτσι, μπράβο. Κάνε μια δήλωση παρακαλώ στην κάμερα. Να πω. Είμαστε δύσκολα, φίλε. Γιατί φίλε? Πώς τα μωρά είσαι? Νίκο, είσαι φίλος, παραγνωρίζω, Νικολάκης. Ποιος? Το σημάδι. Πασαρέλα, για να δούμε. Για σας η Νάντια θα χορέψει. Sorry. Μόνο για σας, για να δούμε, ναι. μαγιά μας θα τραγούδα, ακούσουμε. Για να, αφού ο Σιδεράς που είναι για να δούμε. Εδώ καθισμένος, εντάξει, δεν πηγαίνει πουθενά. Θα ξανάρθουμε ρε, να το ξέρετε, θα ξανάρθουμε, μαλάκες. Μη βέγεις, κολοχαρακτήρα. Κάνε Άλλο να μου πεις. Άλεξ, θέλουμε στο κόλλα μεγάλη κύρα, πες στο μαγαζί. Τρενάκι και μέσα στη θάλασσα θέλω εγώ. Τρενάκι και μέσα στη θάλασσα τώρα. Ναι. Τρενάκι και μέσα στη θάλασσα. Για να δούμε, ναι, κι άλλο. Σταγόνι. Έλα τρενάκι τώρα, φεύγει. Φεύγει. Αραμπά. Σταγόνι, Μέσα. Θάλασσα. Στην παπτικά έτρεπε. Για να δούμε. Αποσπόμενο. Φεύγει και η ρακέτα. Μέσα. Για το... Τι έχασες ρε? Έλα ρε, ψεύτηκα που Κινέζους ήταν. Νάτος! Τριαντάφυλλος το βρήκε! Ο Τριαντάφυλλος! Γέμισε ξαφνικά, ποιος είπε το γέμισε? Έλα, εκεί! Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Πάω καρά, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Ήρθα και είχα πει χυπώ και εγώ θα τρελαθώ. Έλα κολλητέ. Πυραμίδα. Εγώ πάω με τον Αλέξη για να μην πες. Για να δούμε εδώ.
MMA, live, kickboxing. Για να δούμε, ποιος θα πέσει. Έλα, κάτσε λίγο να διορθώσω. Το λευγέ λίγο, το λευγέ. Το μακαρόνι. Ναι, νικητής, winner, πάει κι άλλος. Τι είναι το δάφυλλος, τι έγινε. Όλα τα είχα. Νίκη, τέλος πάντων. Ναι, μέσα όλοι, μέσα. Φέρε έξω είπε, αλλά μέσα. Θόλωσε τώρα. Το νερό ρε. Όλο στο νερό. Έλα. Εγώ που θα παίξει πάνω, το ξέρω. Πολύ πάρα παίξει. Ούτε άπολο να παίξει. Τον τριαντάφυλλο, τι έπατε σήμερα. Ανεβασμένος. Τη φέρει έξω. Τώρα. Άρε Νικόλα, σκυλί μαύρο εσέρευε. Οπα, νέο μέλος στην παρέα. Νάτος, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, τριαντάφυλλος κάνει την τσάκα. Τι τριαντάφυλλος, τι έγινε εδώ. Τσάκας! Τσάκας! Όλοι στο Σοκράτη! Λοιπόν, διαγωνισμό, για να δω! Δεν είναι μεταλλάξεις, το μοντέλο ρε, το μοντέλο ρε. Πυραμίδα! Τέσσερα λεπτά ακόμη μία, παιδιά! Όπα, δώστε, Sexy motherfucker! Να το ρίχνει την Άγκυρα. Να το ο πιγκουίνος. Ήρθε. Απίστευτο μαλά. Μην κορδεύεις. Κατέβεις τα παντάρια. Βλέπετε όλοι γύρω μας από τις καπλώσεις έχουν εξαφανιστεί. Περνάνε υπέροχα. Άδεια. Τι πω, τι έγινε. Πάρε και στρικάκι.
Ποιος θα πάρει κάμψεις, για να δούμε. Ποιος μπορεί. Where are you from? Σου το λογάκι. Τώρα βράχει το κράτη λίγο, Θα να χαλαρώσουμε λίγο. Λίγο κάνε μια δήλωση παρακαλώ. Περνάω πολύ καλά. Τι είπατε? Με έπνιξε ο αδερφός του. Σε έπνιξε ο αδερφός σου? Με τι? Αβάνα, Με αβάνα. Όπα εδώ, ναι, ο χορός ξεκίνησε πάλι. Καραμαλής, πρέπει να πίνεις αγόρι μου. Αλλάζω το χέρι. Κατερίνα. Συνέχισε την τρύπα για να βρεις πεθέλο. Είκοσι δευτερόλεπτα μοίρα. Όπα, να το ψάρι. Έλα, έλα. 3, 2, 1.